Αν δεν έχετε κλείσει ακόμη διακοπές, σας έχω ένα καταπληκτικό 8ήμερο πακέτο στην Κρήτη, το οποίο συνδυάζει ξένιαστες διακοπές μαζί με πανέμορφες εκδρομές. Αναχωρούμε κάθε Παρασκευή πρωί με απευθείας πτήσεις από τη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα για το αεροδρόμιο του Ηρακλείου, όπου σας περιμένει η συνοδός μας για να σας μεταφέρει στα πανέμορφα ξενοδοχεία που συνεργαζόμαστε. Θα με ρωτήσετε βέβαια, Αλέξανδρε, τι ακριβώς θα δούμε στην Κρήτη? Θα επισκεφτούμε καταρχήν το πανέμορφο Ηράκλειο με το Αρχαιολογικό Μουσείο, ένα από τα σημαντικότερα μουσεία στην Ελλάδα, και το Ανάκτορο του Κνωσού. Θα χαρούμε τα Χανιά Μπαϊνά. Θα θαυμάσουμε το πανέμορφο ηλιοβασίλεμα από το Ακροτήρι και μετά θα κατεβούμε στην πόλη για ποτάκια, κρητικό φαγητό, απαραίτητα μερακή και χρόνο για βόλτα. Θα δούμε την πραγματική Κρήτη. Ορεινό Ρέθυμνο, ανεβαίνουμε στους πρόποδες του Ψιλορίτη, θα επισκεφτούμε το πανέμορφο χωριό των Μαργαριτών, το κέντρο της αγκιοπλαστικής Δυτικής Κρήτης, πανέμορφα χρώματα σε όλο το χωριό και θα πιούμε την τσιπουδιά μας στο μάνταλο, στο καφενείο του χωριού. Κρήτη χωρίς Πιναλόγκα δεν γίνεται. Πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτούμε το ιστορικό νησί της Πιναλόγκας, όπου θα ακούσουμε όλη την ιστορία του λεπροκομείου που για περίπου 30 χρόνια βρισκόταν στο νησί. Θα δούμε επίσης τον Άγιο Νικόλαο, μια πανέμορφη πόλη, τη μικρότερη πόλη της Κρήτης, και στη συνέχεια θα επισκεφθούμε την κοσμοπολίτικη Ελούνδα. Μπάνιο. Πότε θα κάνουμε μπάνιο? 2 ημέρες έχουμε ελεύθερες, τις οποίες μπορείτε να τις αφιερώσετε για να απολαύσετε τις ανέσεις του ξενοδοχείου. Πισίνα, παραλία, οτιδήποτε θέλετε, μικρές εκδρομές. Να σας πω ότι επειδή μένουμε στο Ρέθυμνο, το Ρέθυμνο είναι από τις λίγες πόλεις στην Ελλάδα στις οποίες κάνεις μπάνιο μέσα στην πόλη. Θα χαρούμε όμως και τις παραλίες της Νότιας Κρήτης. Αφού επισκεφτούμε τη Μονή της Πρέβελης και θαυμάσουμε την καταπληκτική θέα στο Λιβικό Πέλαγος, θα κατευθυνθούμε στην παραλία στο Δαμνόνι, όπου μπορείτε να απολαύσετε τη θάλασσα και τις πολύ όμορφες ταβέρνες ή να πάρετε από εκεί το καραβάκι και να πάτε στην παραλία της Πρέβελης στο Φοινικό Δάσος της Νότιας Κρήτης. Είμαι ο Αλέξανδρος Κατσόπουλος από την People of the World και μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο peopletravel.gr για να δείτε την εκδρομή της Κρήτης και πολλές άλλες εκδρομές, και θα χαρώ πάρα πολύ στα σχόλια να μου στείλετε απορίες που έχετε τυχόν για τη συγκεκριμένη εκδρομή ή tips για την Κρήτη. Θα χαρώ πάρα πολύ να έχω τις προτάσεις σας.